Γάμο την Παναγία σου, καρδούλα, πουτάνες, θα γαμίσω. Δεν σε μπορεί να φωνάζει. Γάμο την Παναγία σου, καρδούλα, πουτάνες, θα γαμίσω. Δεν σε μπορεί να φωνάζει. Τίποτα να μην αλλάζει εδώ πέρα. Να μην αλλάζει τίποτα. Γάμισε τα. Με το πούτσο όλοι τους. Να βλέπεις τη μόνα καλοκαίρι τις ίδιες καταστάσεις για τον είδες. Πού, ποια είναι. Ποια πεζικόμενα. Μια ψηλή, το πεζικόμενα. Του πεζικόμενα. Υπάρχει καμιά σε κάτι μπουρδέλα με κάτι αλβανί. Τα κομμάτια. Το παίζει ωραία. Το παίζει από ψηλού. Α, το παίζει από ψηλού. Ναι, το παίζει ξέρεις. Και εγώ είναι και κάποια είναι. Μπορεί ψηλού, πες. Υπάρχει καμιά στα μπουρδέλα τα Αλβανών. Είναι Αλβανί. Έχεις παρέα με Αλβανί και σιγαμάνι. Το πρωί το βράδυ. Και σε πληρώνει. Και σε πουλάνε. Και σε έχετε πάει στο φλαρί. Του παίρνεις τώρα, και σου παίρνει. Του πατάει και... Δεν τα ανέχουμε εγώ αυτά. Να κάνεις ό,τι θέλεις. Αλλά να μην μας το πεις τώρα ότι κάποια... Επειδή σου είπα... Επειδή σου είπα τι νόμος που είσαι. Λέω, είσαι πολύ νόμος. Τι στο είπες. Α, μαλακά. Κάτι σου είπα. Ναι, μαλακά. Την καλή την εκμεταλλεύονται πάντα, το καταλαβαίνεις. Τι, δεν το έχεις ψάξει αυτό το πράγμα. Και γυρνάει και έμαθα εγώ το ποιόν της. Το ποιόν της έμαθα μετά, γιατί ψάχτηκα. Πού είναι. Και γυρνάει και μου κάνει... Ξέρεις. Πότε τώρα το έκανε. Γι' αυτό έβριζες. Το χθες. Τώρα γιατί τώρα έβριζες τώρα. Την είδες. Τώρα είδα μια άλλη. Και αυτή τα και είναι το ίδιο. Από την ίδια πάστα είναι. Έχει βρώμα, αν ασχοληθείς, δεν κάνεις τίποτα, γιατί καλύβονται. Μια βρώμα καλύβει την άλλη, και όλοι είμαστε καλύβουν αυτή τη βρώμα. Δεν κάνεις τίποτα, τσάπα φωνάζεις και τσάπα οδεύεις. Πού πας μαρικά τη μήτρα, πας στα υπόγεια τα καράζ, έχετε τις γαμιστρώνες μέσα και γύρω κήπους. Σε περνάνε, τις άρεσε να γαμιέσαι, για να παίζεις βίζιτες και το παίζεις με ένα... Ξέρεις. Δεν ξέρω. Τι. Άρα τίποτα εσύ. Ένα πουλημένο το μάρι, ψυχή και σώμα. Ναι, αλλά αυτές και εσύ σου ξαναλέω. Αυτές εσύ γιατί την καλή την καρδιά μου τα λέγονται. Το έχω ξαναπεί. Το έχω ξαναπεί. Γιατί το έχεις ξανακάνει αυτό που λέει. Τι να σου πω. Και εσύ μην το ξανακάνει. Τι να σου πω. Θέλω να σε γαμίσω, να σου πω. Όχι. Ούτε δεν σου κάνει δώσει σημασία. Εντάξει. Ναι, το είπες εσύ, το έπαιξε του Πέ. Είναι αυτό, αλλά έκανες το λάθος. Ξέρεις εσύ. Αλλά από εκεί πέρα εντάξει, το είπες εσύ, εντάξει. Και καταλαβαίνω μετά. Μετά κάνω πάστο κι εγώ. Άστα, μην τα ψάχνεις, άστα. Εγώ τα βλέπω όλη μέρα από που περνάνε. Εσύ κατεβαίνεις μια φορά τόσο και τα βλέπεις, φαντάζεσαι τι γίνεται, φαντάζεσαι την προμηνία υπάρχει. Αλλά άμα κάτσεις και τα λες αυτά, σε παρεξηγούν. Και πάνε στο περιθώριο και λένε αυτός καταλαβαίνει πολλά, που να μάθει κιόλας που γίνεται όλη η κατάσταση. Και μας πάει τη δουλειά μας κάτω. Λοιπόν, άστον να πούμε να δέρνετε έτσι και να σέρνετε, καταλαβαίνεις. Πού πας μωρτσουλού, πού πας μωρτσουλού που το παίζεις να πούμε, αφού σε γαμάνε μες στα καράς και στις κύπ γύρω να πούμε, τις γαμιστρώνες, σε γαμάνε να πούμε, και παίζεις πίζετες, και σε πηδάνε. Δεν σε πηδάνε, έλα σε πηδήξω κι εγώ. Αν ανοίξεις τη μέρα κάνα μαγαζάκι, να οικονομήσω κι εγώ τίποτα. Γιατί, εμείς που πηδάνε. Δεν σε πηδάνε, έλα σε πηδήξω κι εγώ. Δεν σε πηδάνε, έλα σε πηδήξω κι εγώ.